ποδηλάτης θα πρέπει να φοράει αθλητικά παπούτσια, η φόρμα και σχετικά ανοιχτόχρωμα ρούχα για να μπορούν να το προσέχουν οι οδηγοί. Θα πρέπει επίσης να φοράει και γάντια, τα οποία τον βοηθούν να μην γλιστράνε τα χέρια του. Επίσης, οπωσδήποτε θα πρέπει να φοράει κράνος για να μπορεί να προστατεύει το κεφάλι του σε περίπτωση ατυχήματος. Ένας αυτός ποδηλάτης κινείται στη δεξιά πλευρά του ποδηλατόδρομου σε σχετικά αργή ταχύτητα. Φοράει τα κατάλληλα ρούχα και φοράει κράνος για την ασφάλειά του. Προσέχει τους πεζούς και χτυπάει το κουδούνι όποτε χρειάζεται. Ο λάθος ποδηλάτης δεν φοράει τον κατάλληλο ρουχισμό και κάνει διάφορες μανούβρες στον δρόμο. Δεν σέβεται τους πεζούς και δεν χτυπάει το κουδουνάκι του όποτε είναι απαραίτητο.